Βρίσκεσαι στο δάσος. Περιπλανιέσαι απολαμβάνοντας τη φύση. Η διαδρομή ήταν ήσυχη μέχρι τώρα, ώσπου ο αέρας βαραίνει απότομα. Δεν φυσάει πια. Τα πουλιά σωπαίνουν. Κοιτάς γύρω σου με ανησυχία και τότε τη βλέπεις. Μια σκάλα, στη μέση του πουθενά. Όρθια, άθικτη, σαν να κόπηκε από ένα σπίτι και τοποθετήθηκε εδώ, μέσα στα δέντρα. Δεν οδηγεί πουθενά. Κι όμως, σε καλεί. Τι κάνεις? Στην παράδοση των Σουμέριων και των Αιγυπτίων, η σκάλα ήταν το μέσο με το οποίο ο ήρωας ή ο θεός ανέβαινε στον ουρανό ή κατέβαινε στον κάτω κόσμο. Η εβραϊκή βίβλος αναφέρει τη σκάλα του Ιακώβ, όπου άγγελοι ανεβαίνουν και κατεβαίνουν μεταξύ ουρανού και γης. Σε πολλές παραδόσεις η σκάλα δεν είναι απλώς μέσο μεταφοράς, αλλά πέρασμα, μια κάθετη γραμμή ανάμεσα σε κόσμους. Στα μέσα της δεκαετίας του 2010, στο Reddit άρχισε να κυκλοφορεί μια ιστορία που έμελε να στοιχιώσει όσους αγαπούν το περίεργο και το ανεξήγητο. Σε μια σειρά αναρτήσεων με τίτλο Search and Rescue Stories, ένας χρήστης με το ψευδόνυμο Search and Rescue Woods, υποτίθεται εργαζόμενος σε δασική υπηρεσία στις Ηνωμένες Πολιτείες, άρχισε να μιλάει για κάποια ανατριχιαστικά περιστατικά που είχε ζήσει ως μέλος ομάδας διάσωσης. Ανάμεσα σε εξαφανίσεις παιδιών, αγνώστου προέλευσης ήχους, περίεργα φώτα και πλάσματα που δεν έμοιαζαν με τίποτα γνώριμο, υπήρχε ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο, σκάλες στο δάσος. Κάποιες ήταν ξύλινες, άλλες μεταλλικές σε άριστη κατάσταση, χωρίς σκόνη, χωρίς μούκλα, σαν να είχαν μόλις τοποθετηθεί. Δεν ακουμπούσαν σε καμία κατασκευή, ήταν απλώς εκεί. Πολλοί ρώτησαν τον άντρα αν πλησίασε αυτός ή κάποιος άλλος τις σκάλες. Η απάντηση ήταν πάντα η ίδια. Μας έχουν πει να μην τις ακουμπάμε, να μην τις ανεβαίνουμε και δεν ξέρουμε τι είναι. Οι ιστορίες αυτές δεν άργησαν να πάρουν διαστάσεις. Πολλοί χρήστες άρχισαν να αναφέρουν παρόμοιες εμπειρίες από διάφορα σημεία του κόσμου. Σουηδία, Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, Απαλάχια Όρη, σκάλες στο πουθενά. Μερικές εμφανίζονταν ξανά στο ίδιο σημείο μετά από καιρό, άλλες μετακινούνταν. Όλες ωστόσο μοιράζονταν κάτι κοινό, προκαλούσαν ένα ανεξήγητο αίσθημα απειλής. Ένας περιπατητής σε εθνικό πάρκο στη Βιρτζίνια ανέφερε το 2011, καθώς περπατούσε σε απομονωμένο μονοπάτι, ότι είδε μια ξύλινη σκάλα, φρεσκοβαμένη, σαν να είχε ξεριζωθεί από κάποιο σπίτι και τοποθετηθεί κατακόρυφα ανάμεσα στα δέντρα. Την πλησίασε από περιέργεια και όταν ακούμπησε το πρώτο σκαλοπάτι, ένιωσε έναν εκοφαντικό ήχο στο κεφάλι του, σαν σιρήνα, που όμως δεν άκουγε με τα αυτιά, αλλά με το σώμα. Έφυγε τρέχοντας. Όταν επέστρεψε με άλλο άτομο, λίγα λεπτά αργότερα, η σκάλα είχε εξαφανιστεί. Σε άλλη περίπτωση, μια γυναίκα από τη Φινλανδία ανέφερε ότι το 2007, ενώ μάζευε μανιτάρια σε απομακρυσμένη δασική περιοχή, βρήκε μια σκουριασμένη μεταλλική σκάλα ανάμεσα στα δέντρα. Ανεβαίνοντας 2 σκαλοπάτια, παρατήρησε ότι ο ήχος του δάσους σταμάτησε τελείως και ένιωσε σαν να την παρακολουθούσε κάτι έξω από το χρόνο. Φοβήθηκε και κατέβηκε αμέσως. Έφυγε και δεν επέστρεψε ποτέ στο ίδιο σημείο. Υπάρχουν ακόμα δεκάδες αντίστοιχες μαρτυρίες. Στην ουσία όμως, κανείς δεν γνωρίζει με βεβαιότητα τι ακριβώς συμβαίνει, αν υπάρχουν και τι είναι αυτές οι σκάλες. Μια δημοφιλής θεωρία στο χώρο της παραψυχολογίας είναι ότι οι σκάλες λειτουργούν σαν ενεργειακοί κόμβοι ή πύλες. Αν κάποιος τις ανέβει, μπορεί να περάσει σε άλλη διάσταση, σε ένα παράλληλο σύμπαν ή σε άλλη κατάσταση ύπαρξης. Αυτό συνδέεται και με αρχαίες λαογραφικές ιδέες, όπως εκείνες των σαμάνων, που ανέβαιναν πνευματικά για να φτάσουν σε άλλους κόσμους. Μια πιο σκοτεινή ερμηνεία λέει πως οι σκάλες είναι δολώματα, τοποθετημένες επίτηδες από κάτι που παρατηρεί ή κυνηγά. Όσοι τις πλησιάζουν, ίσως γίνονται αντικείμενο μελέτης ή κάτι χειρότερο. Η απόλυτη ησυχία γύρω τους ενισχύει την ιδέα ότι κάτι ελέγχει το περιβάλλον γύρω από αυτές. Η πιο πεζή εξήγηση λέει ότι πρόκειται για απομεινάρια παλιών σπιτιών ή παρατηρητηρίων. Όμως αυτό δεν εξηγεί γιατί δεν υπάρχει κανένα άλλο ίχνος κτισμάτων γύρω, ούτε θεμέλια, ούτε ερείπια. Και το γιατί οι μαρτυρίες λένε ότι είναι συχνά σε άριστη κατάσταση, ενώ τριγύρω κυριαρχεί η φθορά.
Πώς εξηγούνται η αίσθηση από προσανατολισμού, απώλειας χρόνου ή και αμνησίας που αναφέρουν οι μαρτυρίες? Είναι απλά παιχνίδια του μυαλού? Είσαι στο δάσος, περιπλανιέσαι απολαμβάνοντας τη φύση. Η διαδρομή ήταν ήσυχη μέχρι τώρα, ώσπου ξαφνικά ο αέρας παγώνει, η φύση μοιάζει να κρατάει την ανάσα της και τότε μπροστά σου ένα τέλειο δαχτυλίδι από μανιτάρια, κυκλικό και ακριβές. Δεν μοιάζει φυσικό. Νιώθεις μια παράξενη έλξη, μια επιθυμία να μπεις στον κύκλο. Κάτι μέσα σου όμως σε κρατάει πίσω. Τι κάνεις? Τα fairy rings ή δαχτυλίδια των νεράιδων έχουν καταγραφεί σε πλήθος ευρωπαϊκών παραδόσεων ήδη από το Μεσαίωνα. Είναι στην ουσία κυκλικοί σχηματισμοί από μανιτάρια που αναπτύσσονται μέσα σε δάση, λιβάδια ή παλιά βοσκοτόπια. Αν και στη βοτανική είναι ένα φυσικό φαινόμενο, οι λαοί της Ευρώπης τους προσέδωσαν μαγική σημασία. Στη Σκωτία και την Ιρλανδία πίστευαν πως αυτά τα δαχτυλίδια ήταν τα ίχνη από χορούς των φέρις, των νεράιδων. Οι ιστορίες περιγράφουν τις νεράιδες να χορεύουν κυκλικά τη νύχτα, αφήνοντας πίσω τους αυτό το αποτύπωμα στο έδαφος. Όμως οι θρύλοι λένε ότι αν μπεις μέσα στον κύκλο, παγιδεύεσαι στον κόσμο τους. Ο χρόνος κυλά διαφορετικά εκεί. Λίγα λεπτά μπορούν να είναι χρόνια στο δικό μας κόσμο. Στη Γερμανία τους αποκαλούσαν δαχτυλίδια των μαγισσών και πίστευαν πως δημιουργούνταν από μάγισσες που χόρευαν κατά τη διάρκεια τελετών. Στη Σκανδιναβία έλεγαν πως οι κύκλοι δημιουργούνται όταν τα ξωτικά κάθονται σε συμβούλιο ή καλούν πνεύματα της φύσης. Ακόμα και σήμερα, κυρίως σε περιοχές της Ιρλανδίας και της Ουαλίας, υπάρχουν αναφορές από ανθρώπους που υποστηρίζουν πως ένιωσαν αλόκοσμη ενέργεια κοντά σε τέτοιους σχηματισμούς. Ορισμένοι ισχυρίζονται ότι πλησιάζοντας ένα fairy ring ένιωσαν ξαφνική κόπωση ή ήλιγκο. Άλλοι ότι άκουσαν ήχους μουσικής που φάνηκαν σαν να έρχονται μέσα από τη γη ή από κάποια αόρατη πηγή. Μια μαρτυρία μιλάει για έναν αγρότη στην Ουαλία που μπήκε σε ένα τέτοιο κύκλο χωρίς να ξέρει γιατί, όπως είπε. Τα πάντα πάγωσαν γύρω του και ένιωσε σαν να είχε μπει σε μια γυάλα. Ένιωσε μια περίεργη πίεση στο στήθος και προσπάθησε να βγει, αλλά τα πόδια του ήταν βαριά. Όταν τελικά τα κατάφερε, είχε νυχτώσει, ενώ ο ίδιος νόμιζε πως είχε μπει μόλις πριν λίγα λεπτά. Άλλες μαρτυρίες μιλάνε για παιδιά που μπήκαν στον κύκλο για πλάκα και όταν βγήκαν δεν ήταν ποτέ ξανά τα ίδια παιδιά. Παρόμοιες αφηγήσεις περιλαμβάνουν ανθρώπους που μπήκαν για αστείο σε έναν κύκλο και βγήκαν με αλλοιωμένη αίσθηση του χρόνου, έντονη υπνηλία ή μια αόριστη αίσθηση μελαγχολίας, σαν κάτι να τους είχε αγγίξει βαθιά, πέρα από τη λογική. Άλλοι παρουσίασαν παράξενες και ανεξήγητες ασθένειες. Οι βοτανολόγοι εξηγούν τα fairy rings ως ένα γνωστό φαινόμενο της οικολογίας των μυκήτων. Τα μανιτάρια αναπτύσσονται σε κυκλικό σχήμα, επειδή το υπόγειο μυκήλιο, το σώμα του μύκητα, απλώνεται ακτινωτά προς τα έξω, αναζητώντας τροφή. Καθώς το εσωτερικό τμήμα του πεθαίνει, το εξωτερικό συνεχίζει να αναπτύσσεται, σχηματίζοντας τον χαρακτηριστικό κύκλο. Οι επιστήμονες λένε πως τα μεγαλύτερα fairy rings μπορεί να έχουν διάμετρο δεκάδων μέτρων και να εμφανίζονται στο ίδιο σημείο για αιώνες. Ας δεχτούμε το ότι τα fairy rings είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Πώς εξηγούνται όμως όλα όσα αναφέρουν οι μαρτυρίες? Η παράξενη ησυχία, η αίσθηση παγίδευσης, η αλλίωση του χρόνου. Είναι και αυτό παιχνίδια του μυαλού? Είσαι στο δάσος, περιπλανιέσαι απολαμβάνοντας τη φύση. Η διαδρομή ήταν ήσυχη μέχρι τώρα. Η πορεία σου φαινόταν ξεκάθαρη, μέχρι που το μονοπάτι αρχίζει να διακλαδώνεται. Όχι σε 2, αλλά σε 3, 4, ίσως και περισσότερες κατευθύνσεις. Το σταυροδρόμι απλώνεται μπροστά σου, σαν να μην ήταν ποτέ μέρος αυτού του κόσμου. Ο χρόνος μοιάζει να επιβραδύνεται. Δεν υπάρχει καμία πινακίδα, καμία ένδειξη, μόνο σιωπή. Νιώθεις ότι πρέπει να διαλέξεις μια κατεύθυνση, μια πορεία, αναγκαστικά. Τι κάνεις? Τα σταυροδρόμια συνδέονται με το παραφυσικό από την αρχαιότητα ακόμα. Ο Ερμής ήταν ο θεός που προστάτευε τους οδηπόρους και γι' αυτό το λόγο συνδέθηκε και με τα σταυροδρόμια. Σε αυτά στείνονταν στήλες προς τιμήν του με 3 ή 4 μορφές του Ερμή
που κοίταζαν προς τους δρόμους που διασταυρώνονταν. Αυτές οι στήλες ονομάζονταν Ερμές. Ο Θεός δεν ήταν εκεί για να σε τρομάξει. Ήταν για να σου υπενθυμίσει ότι κάθε απόφαση έχει συνέπειες και κάθε μονοπάτι είναι μια διαπραγμάτευση. Παράλληλα, ο Ερμής ως ψυχοπομπός ήταν εκείνος που συνόδευε τις ψυχές των νεκρών στον κάτω κόσμο, μέσα από κρυφά περάσματα. Όχι σπάνια, οι λαϊκές δοξασίες μιλούν για σταυροδρόμια που σχετίζονται με ψυχές και διαβάσεις προς άλλες διαστάσεις, κάτι που αντιχεί τις ερμηνείες του αρχαίου κόσμου, όπου ο Ερμής ήταν ο πρώτος που γνώριζε τα μονοπάτια ανάμεσα στους κόσμους. Επίσης στην αρχαία Ελλάδα, αλλά και στη Ρώμη, τα σταυροδρόμια συνδέονταν και με την Εκάτη, τη θεά της μαγείας. Συχνά στείνονταν στήλες προς τιμήν της σε σταυροδρόμια και τις άφηναν προσφορές περισσότερο στα σταυροδρόμια, όπου ενώνονταν 3 δρόμοι, το γνωστό τρίστρατο, και κυρίως κατά τις νύχτες με Νέα Σελήνη. Παρόμοιες πεποιθήσεις συναντούμε και σε άλλους πολιτισμούς. Στην Αφρική, ο Πάπα Λεκμπά θεωρούνταν πνευματικός φύλακας των πυλών και των σταυροδρομιών. Είναι ο ενδιάμεσος, αυτός που βρίσκεται μεταξύ του κόσμου των ανθρώπων και των πνευμάτων. Συχνά του άφηναν ρούμι, γλυκίσματα και κέρματα σε σταυροδρόμια για να τον εξευμενήσουν. Στη Σκανδιναβία, φύλακάς τους θεωρούνταν ο Όντιν ή η Μοργάνα. Στη Βρετανία και στην Ουαλία, αμαρτωλοί, αυτόχειρες ή εκτελεσμένοι θάβονταν σε σταυροδρόμια, ώστε να εγκλωβίζονται οι ανήσυχες ψυχές τους και να μην στοιχιώνουν. Επίσης υπήρχε ο θρύλος του Black Sook, ενός μαύρου, συχνά φλεγόμενου σκύλου που εμφανιζόταν στα σταυροδρόμια και όχι μόνο, ως ιονός θανάτου ή καταστροφής. Αλλά και στη σύγχρονη εποχή υπάρχουν αναφορές για τη σύνδεση των σταυροδρομιών με άλλους κόσμους, με άλλες διαστάσεις ή με τον κόσμο των πνευμάτων. Επίσης θεωρείται τόπος συνάντησης με δαίμονες ή με τον ίδιο το διάβολο. Να σας θυμίσω μια ιστορία που ανέφερα και παλιότερα, στο βίντεο σχετικά με το κλαμπ των 27, αυτή του μουσικού Ρόμπερτ Τζόνσον. Ο Τζόνσον ήταν ένας άσημος μουσικός της δεκαετίας του 30 στον Αμερικάνικο Νότο. Σύμφωνα με τον θρύλο, ένα βράδυ σε ένα απομονωμένο σταυροδρόμι συνάντησε το διάβολο. Του έδωσε την κιθάρα του, αυτός την κούρδισε και έπαιξε λίγο και μετά την έδωσε πίσω στο μουσικό. Και αφού συζήτησαν για λίγο, κλείστηκε η συμφωνία. Ο Τζόνσον θα γινόταν γνωστός και θα αποκτούσε όλα όσα είχε ονειρευτεί, αλλά η ψυχή του πλέον θα ανήκε στο διάβολο. Και έτσι και έγινε. Ο άγνωστος μέχρι τότε μουσικός έγινε θρύλος της blues, όμως πέθανε κάτω από περίεργες συνθήκες στα 27 του, πάνω στο απόγειο της καριέρας του, ενισχύοντας το μύθο ότι είχε όντως πουλήσει την ψυχή του στο διάβολο. Αυτή και πολλές ακόμα ιστορίες υπάρχουν με παρόμοιες συνδιαλλαγές, σκοτεινές συμφωνίες ή απλά συναντήσεις με πλάσματα από αλλού. Αλλά αν δούμε το θέμα λίγο πιο αντικειμενικά, τα σταυροδρόμια, ειδικά τα ερημικά, σε προδιαθέτουν να δεις ή να νιώσεις κάτι περίεργο. Δημιουργούν ένα αίσθημα άγχους, ίσως και υποσυνείδητα, για την επιλογή πορείας που πρέπει να κάνει κάποιος. Έναν φόβο για το άγνωστο, για τις συνέπειες της επιλογής πορείας. Είναι όμως έτσι, ή όντως αυτοί οι τόποι είναι φορτισμένοι ενεργειακά, ή ακόμα και πύλες για αλλού. Και τι είναι τελικά όλα αυτά? Οι σκάλες που ξεπροβάλλουν στο πουθενά, οι κύκλοι από μανιτάρια που μοιάζουν με πύλες, τα σταυροδρόμια όπου στέκονται σκιές και αρχαίοι θεοί. Είναι απλώς αστικοί μύθοι, θρύλοι που γεννήθηκαν από το φόβο και την άγνοια, ή μήπως είναι κάτι πιο βαθύ, κάτι που γεννιέται μέσα μας? Το φαινόμενο με τις σκάλες στο δάσος μπορεί ίσως από ψυχολογική σκοπιά να εξηγηθεί ως εξής. Η θέα ενός αντικειμένου που ανήκει σε αστικό περιβάλλον ή απλά αλλού, αλλά βρίσκεται μόνο του σε ένα άσχετο τοπίο, προκαλεί σύγχυση. Ο εγκέφαλος προσπαθεί να εξηγήσει κάτι που δεν κολλάει στο περιβάλλον. Αυτό μπορεί να ενεργοποιήσει αρχαίγονους φόβους για το άγνωστο. Και κάπως έτσι, από αυτόν τον φόβο, γεννήθηκαν και όλες οι ιστορίες. Δεν είναι ψεύτικες οι μαρτυρίες, όχι όλες τουλάχιστον. Αλλά ο εγκέφαλος των ανθρώπων που αντίκρισαν αυτές τις σκάλες, θωλωμένος από αυτή τη σύγχυση, ερμηνεύει τα ερεθίσματα τελείως διαφορετικά από ό,τι θα έκανε ένας εγκέφαλος ενός ανθρώπου
που θα γνώριζε ίσως γιατί βρίσκεται η σκάλα στο δάσος. Πιο συχνά είναι ο φόβος που προκαλεί τα φαινόμενα και σπανιότερα το αντίθετο. Η εικόνα μιας σκάλας στο δάσος μπορεί να συμβολίζει το φόβο μας απέναντι σε μια πνευματική ανύψωση, μια πορεία προς το άγνωστο που απαιτεί θάρρος και εσωτερική ετοιμότητα. Δεν είναι όλοι έτοιμοι να ανέβουν, γιατί κάθε σκαλοπάτι μπορεί να φέρει κάποιον πιο κοντά σε αλήθειες που φοβάται να αντικρίσει. Με τον ίδιο τρόπο μπορεί να εξηγηθεί και το φαινόμενο των fairy rings. Η θέα ενός τέλειου κύκλου από μανιτάρια στη μέση του δάσους φαίνεται αφύσικη. Ο εγκέφαλος δεν είναι προγραμματισμένος να βλέπει συμμετρία στη φύση, χωρίς να αναζητά νόημα ή πρόθεση πίσω από αυτήν. Και αυτό μπορεί να ενεργοποιήσει αρχαίγονους φόβους. Πολλοί πράγματι μπορεί να ένιωσαν πως κάτι τους παρατηρεί ή τους καλεί, αλλά η αίσθηση αυτή μπορεί να προκλήθηκε από το σοκ της συμμετρίας, της μαγείας ενός κύκλου που δεν θα έπρεπε να είναι εκεί. Ο εγκέφαλος μπροστά στο ανεξήγητο συμπληρώνει τα κενά με μύθους. Πιο συχνά είναι η φαντασία που γεννάει τα πνεύματα και σπανιότερα το αντίστροφο. Η εικόνα ενός νεραϊδόκυκλου στο δάσος μπορεί να συμβολίζει και τον φόβο μπροστά σε μια πιθανή είσοδο σε έναν άλλον άγνωστο για κάποιον κόσμο. Το να διασχίσεις τον κύκλο μπορεί να σημαίνει ότι πρέπει να αφήσεις πίσω το γνώριμο και να περάσεις σε κάτι που δεν γνωρίζεις, κάτι που ενδεχομένως δεν έχει συναντήσει ή διαχειριστεί ξανά. Δεν είναι όλοι έτοιμοι να μπουν, γιατί ό,τι κρύβεται μέσα μπορεί να είναι σπουδαίο, ίσως όμως και επικίνδυνο. Και τέλος, τα σταυροδρόμια. Τα σημεία όπου τέμνονται δρόμοι είναι σημεία επιλογής και πιθανής αλλαγής κατεύθυνσης. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος αντιδρά ενστικτωδώς σε τέτοιες καταστάσεις με αυξημένη επαγρύπνηση, καθώς πρέπει να πάρθει μια απόφαση. Άρα, μπορεί να εμφανιστεί και κάποιος κίνδυνος. Οι μύθοι που τα περιβάλλουν, θεοί, πνεύματα, διάβολοι, μπορεί να γεννήθηκαν από αυτήν την ίδια την ψυχική ένταση. Πιο συχνά, είναι ο φόβος της επιλογής που γεννά το δαίμονα και όχι το αντίστροφο. Η εικόνα ενός σταυροδρομιού μπορεί να συμβολίζει τον εσωτερικό φόβο που γεννά η ανάγκη για επιλογή, η στιγμή που πρέπει κανείς να αποφασίσει ποιον δρόμο θα ακολουθήσει. Κάθε κατεύθυνση μπορεί να οδηγήσει σε κάτι νέο, άγνωστο ή μη αναστρέψιμο και αυτό από μόνο του γεννά ανασφάλεια. Το σταυροδρόμι γίνεται έτσι σύμβολο της αβεβαιότητας, αλλά και του πιθανού πεπρωμένου. Δεν είναι όλοι έτοιμοι να αποφασίσουν, γιατί η επιλογή φέρνει πάντα μέσα της την απώλεια όσων δεν επιλέγεις. Μπορεί λοιπόν αυτά τα μέρη να είναι πραγματικές πύλες προς άλλους κόσμους. Μπορεί απλώς να είναι καθρέφτες του εσωτερικού μας τοπίου. Και φαντάσου αυτό. Είσαι σε ένα δάσος, περιπλανιέσαι απολαμβάνοντας τη φύση και αντικρίζεις κάτι περίεργο, μια σκάλα, έναν κύκλο, ένα σταυροδρόμι στο πουθενά. Το ερώτημα δεν είναι αν είσαι ασφαλής, αλλά είσαι έτοιμος.